είμαστε εδώ, δεν θα σταματήσουμε παρά μόνο όταν φτάσουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε και αποδοθούν οι ευθύνες, να δικαιώσουμε κάπως τα παιδιά μας, να ηρεμήσει λιγάκι το μέσα μας. Λυπάμαι πάρα πολύ που μεγαλώνω εδώ και λυπάμαι που φοβάμαι να πω σε κάθε μεταφορικό μέσο να γίνει κάτι. Είχα μπει σε αυτό το τρένο στην ίδια μαξοστοιχεία 2 μήνες πριν γίνει το ατύχημα. Ήμουν στο βαγόνι 2. Αποτύχει ξεκάθαρα ζωή.